Το κρουαζιερόπλοιο Νότικα έφτασε σήμερα στο λιμάνι της Μυτιλίνης, ανοίγοντας τη φετινή σεζόν. Περίπου 600 τουρίστες, οι περισσότεροι από Αμερική, έφτασαν το πρωί στο νησί και περιηγήθηκαν στο κέντρο της πόλης, στα μουσεία καθώς και στην Αγιά Σου. Σήμερα είχαμε την πρώτη άφιξη, ανοίγει η σεζόν για την κρουαζιέρα για μας. Είναι λίγο αργά ίσως, αλλά έχουμε πει ότι γίνονται προσπάθειες για να ξαναβρούμε τη χαμένη μας έγκλη στο κομμάτι της κρουαζιέρας. Είχαμε άφηξη το Νότικα, μας ήρθε από Κωνσταντινούπολη, έγινε επιβίβαση χθες των επιβατών. Είμαστε πρώτο λιμάνιο και ακολουθεί μετά η Μύκονος. Το πλοίο μας έφερε 668 επιβάτες, συν 400 άτομα το πλήρωμα. Οι περισσότεροι θα είναι ελεύθεροι στην πόλη, στην παλιά πόλη, κάστρα και αρχαιολογικά μουσεία γενικότερα να περπατήσουν στην πόλη μας. Καμιά 170-180 είναι για εκδρομές μας που έχουμε οργανώσει για Αγιά Σου, Καγιάνη, μουσεία, και η αναχώρησή του θα είναι στις 7 η ώρα, 6,5 ώρα η τελευταία λάντζα. Γιατί όπως βλέπετε, λόγω του μεγέθους του και λόγω του ότι δεν έχουμε ντόκο, η αποεπιβίβαση γίνεται με τις λάντζες. Είμαστε στην καρδιά του καλοκαιριού και είμαστε χαρούμενοι που έχουμε καλούς καιρούς και δεν έχουμε ανέμους. Συνεχίζουμε την επόμενη εβδομάδα με το Σιρένε, την άλλη Τρίτη, εξίσου της Regent και αυτό, ένα περίπου ίδιων διαστάσεων πλοίο, και μας μένουν άλλους 7 προσεγγίσεις.